Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το loop μας για να δημιουργήσουμε μια πολύ ωραία λούπα, ένα πολύ ωραίο ρυθμό. Ξεκινάμε πάντοτε με ένα new project. Αυτή τη φορά λέω να αποθηκεύουμε τη δουλειά μας σε κάποιο φάκελο του Base Sample Work. Ωραία, ανοίγουμε το project μας. Πάμε εδώ στην επιφάνεια, δεξί κλικ, Add Instrument Track. Μας ανοίγει αυτή την οθόνη. Επιλέγουμε loop μας, ok, και είμαστε έτοιμοι. Για να εμφανιστεί η οθόνη που χρειαζόμαστε για να πειράξουμε τις λούπες μας, πατάμε αυτό εδώ το πλήθο, Edit Instrument, και μας εμφανίζεται η επιφάνεια αυτή. Λοιπόν, πάμε να επιλέξουμε τώρα κάποιο όργανο. Ας μην μπούμε από εδώ. Μπορούμε να μπούμε από εδώ, μπορούμε να πατήσουμε και το Load Preset, το ίδιο πράγμα μας κάνει. Ας πειραματιστούμε λίγο με το Beat 113, το οποίο έχει έτσι καθαρούς ρυθμούς. Κατευθείαν λοιπόν μπαίνει στις διαδρομές μας αυτές, στα κανάλια μας αυτά. Έχουμε 7. Συνολικά μπορούμε να μπούμε μέχρι 8. Αριστερά, αυτό εδώ το fader, στην ουσία δεν είναι ακριβώς gain, αλλά ορίζει το πόσα μέρη της λούπας θα παίζονται. Βλέπουμε ότι εδώ είναι χωρισμένα σε κουτάκια. Πατώντας ένα-ένα, τα μπούρο-μπότα, μάλλον, ακούμε ένα-ένα τι ακριβώς είναι. Αυτά εδώ θα τα πειράξουμε αργότερα, να τα αφαιρέσουμε, θα το δούμε πώς λειτουργεί. Μετά μπορούμε να κατεβούμε να ακούσουμε ένα-ένα το κομμάτι σε αυτή τη διαδρομή. Όπως και να έχει, πατήσουμε συγγνώμη το πάνω από εδώ. Μας πες διαδρομή μας. Οκ. Τώρα, τι γίνεται αν ανεβάσουμε αυτό? Βλέπουμε ότι αρχίζει και δυναμώνει η ένταση, η φωτεινή ένδειξη, η φωτεινότητα μάλλον της διαδρομής αυτής. Τι συμβαίνει λοιπόν? Ακούγονται πλέον και τα δύο. Εάν αυτό το χαμηλώσουμε τελείως, το φέρει, το κλείσουμε στην ουσία, με αυτό. Κάτι ακούγεται γιατί πάτε το πρώτο. Εάν δυναμώσουμε τώρα αυτό, νομίζω είναι σαφές το πώς λειτουργεί. Εδώ έχουμε την επιφάνεια η οποία θα δουλεύουμε, θα δουλεύετε και την οποία θα ακούμε, η οποία αυξομειώνεται, έτσι πολύ απλά. Πολύ βασικά, εδώ δεξιά έχουμε τα νόμους αυτά που στην ουσία ανεβάζουν ή κατεβάζουν το pitch, δηλαδή τα ημιτόνια ή τους τόνους, do, δίεση, ρε ας πούμε, για να το πούμε και λίγο με μουσικούς όρους. Πάμε λίγο πρώτα πριν φτάσουμε σε αυτό το σημείο να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, καταρχάς, τι κάνει το loop μας? Στην ουσία, αφού επιλέξουμε μια διαδρομή και πούμε ότι αυτή είναι το master track μας, η master loop μας, συντονίζει όλες τις από κάτω στο ρυθμό της πρώτης. Οι ενδείξεις, η φωτεινότητά τους δείχνει την ταύτιση με τη master loop. Άμα αλλάξουμε, βλέπουμε ότι αυτή εδώ η κίτρινη γίνεται η master loop. Εδώ η πράσινη. Οπότε, για να ακούσουμε λιγάκι πώς είναι με την πράσινη η master loop. Όταν κάναμε την κίτρινη, συντονίστηκαν οι άλλες δύο που έχουμε δυναμώσει. Τα faders αυτά είναι χαμηλωμένα όλα. Να ακούσουμε τώρα πώς θα γίνει με την κόκκινη. Βλέπουμε ότι όσο δυναμώνουμε το fader, δυναμώνουμε και οι εντάσεις των σωστών χρονικών, ρυθμικών, τώρα πώς να το πω δεν ξέρω ακριβώς,
με τη master loop. Δηλαδή εδώ μετά έχουμε βάλει τέρμα, θα ακούγεται μετά όλο. Με τη διαφορά ότι θα ακούγονται και πιο δυνατά από τη master loop μας. Οπότε, τη master loop την έχουμε πάντα λίγο πιο δυνατά. Πάμε στο παιχνίδι τώρα και την τέταρτη. Βγαίνει λίγο τσίφτο τέλο pop. Τέλος πάντων, πάμε να βάλουμε την άλλη. Θα τις βάλουμε όλες. Πήραξε τώρα αυτό εδώ, το οποίο είναι στην ουσία κάτι σαν κατόφλι. Εδώ λέει, εμφανίζεται, αν παρατηρήσετε, όπου και να βάλετε τον κέρσορά σας μέσα στο πρόγραμμα, πάντα σας εμφανίζει ένα πινακάκι επεξηγηματικό. Δηλαδή, εδώ τώρα λέει move the slide to the right to select more slices from this track. Move it to the left to select fewer slices. Στην ουσία είναι το κατόφλι. Σου λέει ότι επιλέγεις περισσότερες ή λιγότερες φέτες. Εάν κινείς αυτό εδώ, βλέπετε ότι κινείται μαζί και αυτή η κάθετη ρίγα. Κάθετη γραμμή, συγγνώμη. Είναι ο κόφτης στον άλλον. Έχει μεγάλη σημασία το πώς κινούμε και το master μας, έτσι. Δηλαδή, αν κινήσουμε αυτό, θα επηρεαστούν αναπόφευκτα και όλα τα υπόλοιπα. Έτσι. Ωραία. Αυτά είναι τα πολύ βασικά σημεία για το loop μας.